Λοιπόν, ας δούμε πώς μπορούμε από εδώ. Πάμε εδώ. Με το GIMP. Πρώτα απ' όλα γράφουμε GIMP, Resynthesizer, Plugin, Ubuntu. Αναζήτηση. Θα μας βγάλει αυτή είναι η σελίδα που θέλουμε. Linux, Shell, Blogspot κτλ. Λοιπόν, αντιγραφή, επικόλληση, αυτό τερματικό, και έχει εγκατασταθεί το plugin αυτό, το οποίο τι κάνει. Εδώ έχει και ένα mini, έχει ένα tutorial, ένα οδικό τέλος πάντων, γιατί θέλει να βγάλει, να αφαιρέσει αυτό εδώ, αυτή τη φωτογραφία, το μαρκάρει, πηγαίνει στα φίλτρα Engage Smart Remote Selection, πατάει OK και έχει αφαιρεθεί. Ας το δούμε λίγο με μια άλλη φωτογραφία. Λοιπόν, πάμε εδώ, επιλογή, τώρα έχουμε δύο επιλογές. Μια είναι από εδώ, Smart Remove Selection, και άλλη μια από το Map, Resynthesizer. Να δούμε και τις δύο. Εδώ μπορούμε να αυξομοιώσουμε αυτή την τιμή, αλλά και χωρίς να την πειράξουμε. Το αποτέλεσμα είναι πολύ καλό. Μετά από λίγο, αφού ολοκληρωθεί, θα έχουν φύγει τα δύο άτομα και θα έχει μείνει το background σχετικά normal. Δεν θα φαίνεται ότι έχει γίνει κάποια επέμβαση. Από αυτή την επιλογή, δηλαδή εδώ από το φίλτρο βελτιοποίηση Smart Remove Selection, η μόνη επιλογή είναι αυτό, να αυξομοιώσουμε αυτή την μεταβλητή, αλλά αν πάμε εδώ στο Map, Resynthesize Play, και πάμε εδώ στο Tweak, έχουμε τρεις μεταβλητές. Εδώ είναι Neighborhood Size, Search, Sensitivity, Atlas. Αλλάζοντας αυτά μπορεί να πετύχουμε κάτι καλύτερο από την άλλη επιλογή, δηλαδή πηγαίνοντας από εδώ, από τη βελτιστοποίηση. Πάντως και στις δύο περιπτώσεις το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό, οπότε μπορούμε να προσθέσουμε κάτι άλλο ή να αφαιρέσουμε αυτό που θέλουμε από μια εικόνα με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Μάλιστα, αφαιρέθηκε και το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό, θα έλεγα.